πάμε να συζητήσουμε τις νέες εντάσεις, τις ελληνοτουρκικές σχέσεις με τα τεκτενόμενα στο νότιο τμήμα της Κάσου και της Καρπάθου και στην πορεία να δούμε και τις αμερικανικές εξελίξεις, καθώς είναι πολλές μετά την απόφαση και την ανακοίνωση του Τζο Μπάιντεν να αποσυρθεί από την εκλογική κούρσα. Ξεκινάμε όμως με τα ελληνοτουρκικά και καλωσορίζω και καλημερίζω τον Γιάννη Μάζη στο κανάλι της Ναυτεμπορικής. Είναι καθηγητής οικονομικής γεωγραφίας και γεωπολιτικής θεωρίας του Πανεπιστημίου της Αθήνας. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Καλημέρα σας, κύριε Πανταζόπουλε. Κύριε Μάζη, διάβαζα μια ανάλυση η οποία λέει ότι η Τουρκία στην Κάσο αμφισβητεί όχι ρητορικά, αλλά δια των όπλων όχι κάποια κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας, αλλά το σκληρό πυρήνα της ελληνικής εθνικής κυριαρχίας. Πώς ακούτε αυτή την εκτίμηση? Είναι απολύτως ακριβής, αλλά βάζω και ένα σημείο. Ξέρετε, στην περιοχή ακριβώς αυτήν έχουμε υπογράψει με την Αίγυπτο την Ελληνο-Αιγυπτιακή ΑΟΣ, αυτήν την μερική οριοθέτηση, η οποία είναι επίσημη, είναι νόμιμη, είναι υπογεγραμμένη και από τις δύο πλευρές και αυτή τη στιγμή έχουμε τουρκικά πολεμικά πλοία να παρεμποδίζουν την άσκηση κυριαρχικών δικαιωμάτων. Έτσι. Και βεβαίως του σκληρού πυρήνα της εθνικής κυριαρχίας σε μια ΑΟΣ ελληνική, η οποία είναι επίσημη και νόμιμα οριοθετημένη. Αυτό το ξεχνάμε, ξέρετε. Το ξεχνάμε γιατί ο μέσος πολίτης δεν μπορεί να έχει μπροστά του ένα θαλάσσιο χάρτη του Βρετανικού Ναυαρχείου και να μπορεί να διακρίνει ποια είναι η ΑΟΣ η οποία υπογράφτηκε με την Αίγυπτο, μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου. Ερωτώ λοιπόν, είναι, και θα το ρωτώ συνέχεια μέχρι το τέλος αυτής της διαδικασίας, όποιο και αν είναι αυτό, είναι ή δεν είναι κουρελόχαρτο η διακήρυξη των Αθηνών? Είναι μια πολύ κρίσιμη ερώτηση που βεβαίως πρέπει να απαντηθεί αρμοδίως. Βεβαίως, ναι, δεν περιμένω την απάντηση από εσάς, για το Θεό, εσείς δημοσιογράφοι. Κύριε Μάζη, να σας ρωτήσω αν αυτό το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή συνδέεται και με την μαύρη επέτειο της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο. Σαφέστατα, διότι ξέρετε, αυτό που κάνει το Ιταλικό γαλλικών συμφερόντων, τονίζω, ωκεανογραφικό, είναι να κάνει σκάνινγκ το βυθό για να φτάσει στο σημείο της κοντήσεως. Και ένα τα οποία με ανησυχούν είναι αυτά τα οποία ακούω να λέγονται από διπλωματικούς κύκλους, ότι για την ώρα δεν έχει γίνει πόντιση, ελπίζουμε μέσω αυτών των διπλωματικών επαφών που έχουν αναπτυχθεί τις τελευταίες ώρες να λήξει αυτή η υπόθεση πριν την πόντιση. Τι θα πει αυτό? Έχουμε ή δεν έχουμε ΑΟΣ? Επισήμως οριοθετημένοι. Τι να ποντολούμε? Μα τι μήνυμα στέλνουμε στην Τουρκία? Στέλνουμε στην Τουρκία αυτό το οποίο μας είπε και ο κύριος Ερντογάν στην Κύπρο, στέλνοντας 50 πολεμικά στην Κύπρο. Ξέρετε, αυτά τα 5 πολεμικά που έχουν πάει τώρα στην Κάσο, έξω λίγο από τα 6 μίλια, είναι μέρος του στόλου που έστειλε ο κύριος Ερντογάν στην Κύπρο. Επιστρέφοντας, είπαν να ρίξουν και μια ματιά για το αν τηρείται το τουρκολιθικό μνημόνιο, το παράνομο, πρώτον, και η γαλάζια πατρίδα η παράνομη, δεύτερον. Εμείς όμως που έχουμε νόμιμη ΑΟΣ, τρίτον, παρατηρούμε απλώς. Που λέμε ουσιαστικά στους Τούρκους, γιατί προσέξτε, η διεθνής κοινότητα καταγράφει, κύριε Πανταζόπουλε, πώς αντιδράει η Ελλάδα στην παραβίαση κυριαρχικών δικαιωμάτων της επισήμως οριστέντων. Όχι επειδή το λέω Μάζης. Εννοείται, κύριε Μάζη, εννοείται ότι δημιουργείται ένα προηγούμενο μη επαρκούς τήρησης των... Σαφέστατα. Και επιπλέον θα βγει κάποιος να πει ότι ξέρετε κύριοι, έχουμε υπογράψει μια διακήρυξη των Αθηνών για καλό κλίμα. Ακούω καθημερινά από επίσημα κυβερνητικά χείλη, τα πλέον επίσημα, π.χ. του κυρίου Γεραπετρίτη, του κυρίου Πρωθυπουργού, ότι έχει εγκατασταθεί ένα καλό κλίμα. Πού το βλέπετε εσείς το καλό κλίμα? Με 5 κανονιοφόρους
να παρακολουθούν σε ΑΟΣ ελληνική, προσέξτε, επισήμως οριστήσα, να παρακολουθούν τις δραστηριότητες και να προσπαθούν να αποπέμψουν το σκάφος αυτό το ωκεανογραφικό, το οποίο τι κάνει, υλοποιεί μια σύνδεση μεταξύ Ελλάδος, Κύπρου, Ισραήλ. Διότι το καλώδιο αυτό, ο interconnector, συνδέει και το Ισραήλ. Και προσέξτε κάτι άλλο, κύριε Πανταζόπουλε. Ζούμε μια εξαιρετικά επικίνδυνη συγκυρία. Ουδής θα αμφισβητήσει το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν κυβέρνηση. Και σε μια τέτοια ανάλογη περίπτωση έγινε ό,τι έγινε και στην Κύπρο. Κύριε Μάζη, για να καταλάβω αυτά τα ζητήματα. Σωστά, και για να καταλάβω αυτό που λέτε, εννοείται ότι λόγω της φάση στην οποία βρίσκεται η Αμερική, η πολιτική σκηνή της Αμερικής αυτή τη στιγμή, δημιουργείται πρόσφορο έδαφος για νέα ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις? Ακριβώς όπως το λέτε. Γιατί αυτή τη στιγμή ο πρόεδρος Biden παραμένει τυπικά πρόεδρος. Είναι πικραμένος ο Biden. Αυτό νομίζω ότι δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Ο Biden είναι πικραμένος. Και επιπλέον είναι βαριά τραυματισμένος. Πολιτικά βαριά τραυματισμένος. Αυτού του είδους το κενό το οποίο υπάρχει για τους επόμενους 6 μήνες δεν ξέρουμε πώς θα το εκμεταλλευτεί η Τουρκία. Δηλαδή το θετικό κλίμα το οποίο ακούμε ότι δημιουργείται μέσα από τις τελευταίες επαφές στα ελληνοτουρκικά κινδυνεύει να καταρρεύσει ή είναι μια παράλληλη διαδικασία αυτό που βλέπουμε στα νότια της Κάσου, που πιθανά να έχει και κάποια διαφορετική εξήγηση? Μα το καλό κλίμα στο οποίο αναφέρεστε, κύριε Πανταζόπουλο, είναι μια μαγική εικόνα η οποία υφίσταται και κατοικοειδρεύει μόνο στους εγκεφάλους της ελληνικής πολιτικής ελίτ, της κυβερνήσεως. Δεν υπάρχει πουθενά άλλου που το είδατε. Μας πυροβολούν το συνοριοφύλακα και εμείς ψάχνουμε να δούμε εάν τον πυροβόλησαν ή νεφελίμ. Λέει, να δούμε, λέει, ποιος τον πυροβόλησε. Ποιος μπορεί να τον πυροβόλησε από απέναντι? Να. Ένα το κρατούμενο. Έχουμε αυτό εδώ τώρα, το οποίο είναι κατάφορη, νόμιμη, σύμφωνα με το Διεθνές Δίκαιο παραβίαση κυριαρχικών δικαιωμάτων. Έχουμε την Κύπρο. Πέστε μου, τα 50 πολεμικά και τα drones που κατέβασε ο κύριος Ερντογάν στην Κύπρο, αυτά είναι σύμφωνα με το πνεύμα και το γράμμα της διακηρύξεως των Αθηνών? Όχι βέβαια. Το ότι προσπάθησε και δεν ξέρω αν το πέτυχε, αμφιβάλλω, να κάνει παρατηρήσεις όσο μεγάλος πατισάχ ή στον υφιστάμενό του βασάλο της ελληνικής κυβερνήσεως να μαζέψει τον υπουργό του. Ο κύριος δεν είπε ο δύστιχος. Ήταν όμως, κύριε Μάζη, με συγχωρείτε, ήταν τόσο μη αναμενόμενη αυτή η δήλωση? Τι εννοώ? Ότι στην απέναντι πλευρά του Αιγαίου έχουμε ένα κράτος το οποίο λειτουργεί με τον τρόπο που λειτουργεί. Δεν μιλάμε για μια εύρυθμη δημοκρατία όπως έχουμε στη δική μας χώρα. Είστε πολύ ευγενείς. Η αλήθεια είναι ότι, κοιτάξτε, το ερώτημα δεν πρέπει να το απευθύνετε σε μένα. Εάν ήταν τόσο μη αναμενόμενο, το ερώτημα πρέπει να το υπογράψει σε αυτούς οι οποίοι συνυπογράφουν τη διακήρυξη των Αθηνών. Και αν για τον μέσο πολίτη, όπως εγώ, όπως εσείς, ή το απολύτως αναμενόμενο, διότι δύο αρνήσεις κάνουν μια κατάφραση, όπως ξέρετε, τότε πώς ήταν αναμενόμενο για τους συνυπογράφοντες τη διακήρυξη των Αθηνών? Κύριε Μάζη, υπάρχουν κοινά στοιχεία με την υπόθεση του 2020 με το Ορούτς Ρέις? Υπάρχουν περισσότερα αυτή τη στιγμή. Γιατί τότε δεν υπήρχε ελληνογυπτιακή ΑΟΣ. Αυτή τη στιγμή, ξαναλέω για να το συνηθίσει το αυτή των ευγενών ακροατών μας, αυτή τη στιγμή στην περιοχή αυτή υπάρχει επίσημη ελληνοαιγυπτιακή ΑΟΣ, νομίμως διακηρυγμένη, οριοθετημένη και ισχύουσα κατά το Διεθνές Δίκαιο της Θαλάσσης και το Διεθνές Δίκαιο γενικώς. Αυτή τη στιγμή αυτή η ΑΟΣ γίνεται σουρωτήρια από τους Τούρκους. Να. Δεν είναι δυνητική. Δεν είναι αυτή που θα μπορούσαμε να έχουμε, ξέρω εγώ, σε ολόκληρο το Αιγαίο. Είναι η ΑΟΣ που υπάρχει μεταξύ Ελλάδος και Αιγύπτου. Και η οποία έγινε γιατί?
για να αναιρέσει το ψευδεπίγραφο τουρκολιβικό μνημόνιο, το οποίο κατά τους Τούρκους ισχύει στην περιοχή αυτή, και η στρατιωτική τους παρουσία τι κάνει? Να υπομεινήσει στη διεθνή κοινότητα ότι το τουρκολιβικό μνημόνιο ισχύει και εφαρμόζεται, και η δεύτερη θεωρία τους, το δόγμα περί γαλάζιας πατρίδας. Ναι. Ούτως ώστε και αυτό να υπομεινίσκεται στη διεθνή κοινότητα ότι υπάρχει και υφίσταται. Έχουμε ένα τεχνικό θέμα με τον ήχο. Θα παρακαλέσω τους τεχνικούς να το επιλύσουν. Και μέχρι να γίνει αυτό, θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Μάζη, εάν κρίνετε ότι η στάση της ελληνικής πλευράς, η οποία τουλάχιστον με όσα λέει η κυβέρνηση, προσπαθεί να διασφαλίσει ότι η Ελλάδα θα αποτελεί έναν σύμμαχο σταθερότητας και εμπιστοσύνης και θα αποφεύγει την ακραία ρητορική στην περιοχή μας, εάν πιστεύετε ότι δεν είναι επαρκής για την επίλυση και την αντιμετώπιση των προκλήσεων. Βλέπουμε τώρα και την καινούργια πρόκληση της Τουρκίας, που έχει και τη διάσταση την οποία αναφέρεται. Είναι αρκετή η διαχείριση που κάνει η Ελλάδα? Πρέπει να είναι περισσότερο διεκδικητική πιθανώς? Η Ελλάδα δεν έχει να διεκδικήσει αυτή τη στιγμή τίποτα. Εκεί το μόνο που έχει να διεκδικήσει η Ελλάδα είναι την υπάρχουσα κυριαρχία της και τα υπάρχοντα κυριαρχικά της δικαιώματα, τα οποία διεκδικούνται παρανόμως από την Τουρκία. Η στάση δηλαδή η οποία δηλώνει ότι η Ελλάδα υποχωρεί σε οποιαδήποτε παράνομη διεκδίκηση της Τουρκίας καταγράφεται από τη διεθνή κοινότητα, κύριε Πανταζόπουλε. Και αυτό θα αποτελέσει μέρος του φακέλου οποτεδήποτε και εάν, λέω εάν, προστρέξουμε σε διεθνή δικαιοδοσία. Μάλιστα. Είναι εξαιρετικά επικίνδυνη η στάση αυτή τη στιγμή της ελληνικής κυβερνήσεως. Το κρατάμε, ένας πολύ σημαντικός αστερίσκος, θα το συζητήσουμε και τις επόμενες ημέρες. Προφανώς είναι ένα θέμα το οποίο θα παραμείνει ανοιχτό και θα απασχολεί και την επικαιρότητα. Όμως θέλω να αλλάξουμε την ατζέντα της συζήτησής μας και να πάμε και στην απέναντι πλευρά του Ατλαντικού, να δούμε τις εξελίξεις στην Αμερική. Σήμερα είχαμε την νέα δημοσκόπηση, την οποία δημοσίευσε και το Reuters, η οποία δίνει ναι μεν αυτό το προβάδισμα των 2 μονάδων στην Κάμαλα Χάρις έναντι του Ρεπουμπλικάνου Ντόναλντ Τραμπ. Παρ' όλα αυτά μπαίνει ο αστερίσκος, πρέπει να μπει ο αστερίσκος, ότι το αποτέλεσμα το τελικό δεν θα κριθεί σε εθνικό ποσοστό, σε εθνικό επίπεδο, αλλά θα κριθεί κυρίως σε αυτές τις 6 με 7 κρίσιμες πολιτείες, οι οποίες θα δώσουν τους πολλούς εκλέκτορες. Η γνώμη σας για τη νέα δυναμική που φαίνεται ότι διαμορφώνεται μεταξύ των 2 προσώπων ποια είναι? Θα μεταφέρω ένα απόσπασμα από την Washington Post. Ξέρετε, η Washington Post είναι η ναυαρχίδα των δημοκρατικών και είναι αυτή που έριξε τον Νίξον. Λοιπόν, με το σκάνδαλο Watergate. Λέει λοιπόν χαρακτηριστικά ότι σε 11 δημοσκοπήσεις τις οποίες δημοσιεύει, η δημοτικότητα του κυρίου Τραμπ είναι 1,5 μονάδα πάνω από τη δημοτικότητα της κυρίας Χάρις. Αυτό όταν το γράφουν εφημερίδες σαν την Washington Post και παράλληλα αποτελεί συνολικό αποτέλεσμα 11 δημοσκοπήσεων, πρέπει να ληφθεί υπόψη. Ένα, το κρατούμενο. Δεύτερον, είναι πολύ σωστό, κύριε Πανταζόπουλε, αυτό που είπατε. Είναι οι 7 πολιτείες κλειδιά. Αυτές δίνουν τους εκλέκτορες και εκεί θα κρυθεί το παιχνίδι. Μην ξεχνάτε ότι όταν ο Τραμπ βγήκε, είχε απέναντί του τη Χίλαρη Κλίντον, η οποία σε αριθμό ψήφων είχε πάρει 3 εκατομμύρια ψήφους περισσότερους. Ακριβώς. Και όμως βγήκε ο Τραμπ. Αυτή λοιπόν η υπόθεση που κάνετε είναι πολύ βάσιμη. Πρέπει να τα δούμε. Αλλά εκείνο το οποίο εγώ έχω να υπομνήσω είναι το εξής. Η Τουρκία έχει ήδη τηλεφωνήσει στον κύριο Τραμπ, κύριο Ερντογάν, τον συνεχάρει για την θαραλέα στάση του, τον συνεχάρει για τη γροθιά και το fight, μετά από τη σφαίρα την οποία έφαγε στα αυτή, και η Ελλάδα ακόμα προσπαθεί να αναγνώσει και να περιμένει εάν θα πρέπει να κάνει το ίδιο τουλάχιστον. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει ποιος θα βγει στις ΗΠΑ. Μας ενδιαφέρει
η στάση των Ηνωμένων Πολιτειών, η οποία είναι μία από τις μεγάλες συμμάχους, η πιο μεγάλη σύμμαχος της Ελλάδος, να μπορέσει να διατηρηθεί σε μία αξιοπρεπή βάση, η οποία να λαμβάνει υπόψη τα εθνικά συμφέροντα και της χώρας μας. Αυτές οι κινήσεις λοιπόν προς την πλευρά Τραμπ μέχρι σήμερα δεν έχουν γίνει. Να πάρει και την Κάμαλα Χάρις, να τη συγχαρεί αν πάρει το χρήσμα. Τυπικά μιλάω, γιατί θεωρητικά μάλλον θα το πάρει. Κανείς, ακόμη και ο κυβερνήτης της Καλιφόρνια, ο οποίος θα ήθελε πολύ να κατεβεί, δεν κρίνει ότι ο χρόνος του φτάνει για να αλλάξει το αποτέλεσμα, το οποίο βλέπει να είναι αρνητικό. Ο ίδιος το βλέπει, δεν το λέω εγώ. Και σου λέει άσε την Κάμαλα Χάρις να κάνει αυτή την εκστρατεία, οπότε να χρεωθεί ή να πιστωθεί αναλόγως την νίκη ή την ήττα. Να πάρουμε και τη μία πλευρά, να πάρουμε και την άλλη, να επικοινωνήσουμε με τον κύριο Τραμπ. Τι είναι αυτό που μας εμποδίζει να το κάνουμε? Δεν πρέπει να στρώνουμε ένα καλύτερο δρόμο στις ελληνοαμερικανικές σχέσεις, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα? Δηλαδή μπορούμε να αγνοήσουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς πιστεύετε, κύριε Μάζη, ότι θα διαφοροποιηθεί η στάση των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής απέναντι στα ελληνικά ζητήματα, αν έχουμε πρόεδρο τον Ντόναλντ Τραμπ και αν έχουμε πρόεδρο την Κάμαλα Χάρις? Κοιτάξτε, για την πορεία των δημοκρατικών την έχω δει, είναι αυτή που είναι. Δεν φαντάζομαι ότι η Κάμαλα Χάρις θα κάνει κάτι διαφορετικό. Καλό, κακό, όπως το κρίνουμε, θα συνεχιστεί κατά αυτόν τον τρόπο. Για την πορεία του κυρίου Τραμπ πρέπει να κοιτάξουμε, να δούμε πώς ακριβώς θα συνεχιστεί η πολιτική, η τελευταία πολιτική του Υπουργού Εξωτερικών του κυρίου Τραμπ, του κυρίου Πομπέο, η οποία ήταν πολύ θετική για την Ελλάδα. Πρέπει όμως αυτά, για να τα μπορέσουμε να τα κρίνουμε και να τα βάλουμε στο μυαλό μας, να τα αναλύσουμε και να σχεδιάσουμε αντίστοιχα στρατηγικά προγράμματα πολιτικής ελληνοαμερικανικής και εξωτερικών σχέσεων με τις ΗΠΑ, θα πρέπει να έχουμε δείγμα. Και το δείγμα θα πρέπει να το πάρουμε, τουλάχιστον να το ανιχνεύσουμε σε πρώτο επίπεδο, μετά από επαφές του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον κύριο Τραμπ, τον υποψήφιο των Ρεπουμπλικανών. Κύριε Μάζη, καταλαβαίνω σωστά ότι πιστεύετε ότι μια ενδεχόμενη προεδρία Τραμπ θα ήταν καλύτερη, θα ήταν προς μια θετικότερη έκβαση των ελληνοαμερικανικών σχέσεων? Εγώ κρατάω το εξής. Εγώ κρατάω το ότι η προεδρία Τραμπ είναι βέβαιο ότι θα αλλάξει την οικονομική πραγματικότητα στην Ευρώπη. Ήδη οι Γερμανοί φροντίζουν να δουν τι θα κάνουν για την επόμενη μέρα με προεδρία Τραμπ. Γιατί οι Γερμανοί πέστησαν και το βαρύτερο πλήγμα από τους δημοκρατικούς μετά από την διακοπή, ας το πω ευγενικά, να μην ανοίξω άλλες συζητήσεις, μετά τη διακοπή λόγω κυρώσεων και την διακοπή της μεταφοράς ρωσικού φυσικού αερίου στη Γερμανία, που ουσιαστικά στήριζε την γερμανική βιομηχανική δραστηριότητα. Ήδη οι Γερμανοί φροντίζουν να αλλάξουν να δημιουργήσουν τουλάχιστον ένα δεύτερο πλάνο αντιδράσεων. Από την άλλη μεριά, σταματώντας ο πόλεμος στην Ουκρανία, είναι βέβαιο ότι η Ευρώπη θα αναπνεύσει οικονομικά κατά μέγα μέρος, γιατί θα αλλάξει το καθεστώς κυρώσεων με τη Ρωσία. Αυτό που λέμε ακρίβεια, αυτό που λέμε ανταλλαγές, αυτό που λέμε επενδύσεις, θα αλλάξει τελείως. Λοιπόν, αυτά είναι δύο στοιχεία τα οποία οικονομικά μιλώντας ευνοούν την Ευρώπη. Ύστερα, δεν θα μιλήσω εγώ ηθικά, γιατί δεν είμαι αρχιεπίσκοπος, αλλά εκείνο το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή και στην Ουκρανία είναι μία ανθρωποσφαγή. Δηλαδή βγαίνουν δίκτυα ολόκληρα τα οποία κάνουν σαμποτάζ σε κυβερνητικά αυτοκίνητα των Ουκρανών, έτσι, στο Κίεβο συγκεκριμένα, για να διαμαρτυρηθούν για την αναγκαστική στράτευση των Σαραντάριδων. Βγαίνει τις προάλλες διπλωμάτης Αμερικανός, ο οποίος λέει δεν μπορούμε να στρατεύουμε Σαραντάριδες, πρέπει να πάρουμε 18 και 20. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα μπαίνουν και στον τομέα μιας γενοκτονίας που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία. Το άλλο μέτωπο όμως, το οποίο το αφήσαμε στην άκρη, κύριε Πανταζόπουλε, είναι αυτό το οποίο φοβάμαι πολύ ότι θα ανοίξει στη Μέση Ανατολή. Πείτε και αυτό και Φοβάμαι πάρα πολύ για ένα διακρατικό πόλεμο Ισραήλ-Λιβάνου. Τον τελευταίο καιρό η Χεσμπολά από τον Νότιο Λίβανο
χτυπά συστηματικά το Βόρειο Ισραήλ. Με τέτοιο αποτέλεσμα, ώστε να έχει προσφυγοποιήσει στην ίδια του τη χώρα 200.000 περίπου κατοίκους Ισραηλινούς από τα βόρεια σύνορα του Ισραήλ προς το εσωτερικό. Ο Ιωάβ Γκαλάντ αλλά και ο Νετανιάχου, ο οποίος φρόντισε να επισκεφθεί τις Ηνωμένες Πολιτείες και να έρθει σε επικοινωνία με την διοίκηση την αμερικανική, μιλάει ότι εάν αυτή η κατάσταση με τη Χεσμολά δεν αλλάξει διπλωματικά, θα αλλάξει με άλλους τρόπους. Ποιοι είναι οι άλλοι τρόποι? Όταν βλέπετε παράλληλα τις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά, τη Σαουδική Αραβία να ζητούν από τα υποκείμενα, δηλαδή τους πολίτες τους, ναι, από τα κρατικά υποκείμενα τα οποία βρίσκονται στο Λίβανο, να σηκωθούν και να φύγουν. Έχουν στείλει νότα. Τι ακριβώς ετοιμάζεται? Κύριε Μάζη, έχετε δίκιο ότι είναι έκρηθμες οι διεθνείς ισορροπίες και προφανώς θα επηρεαστούν από το αποτέλεσμα, από την έκβαση των προεδρικών εκλογών στις ΗΠΑ. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Συνδέω αυτή την τελευταία φράση και τα συνδέω όλα αυτά τα μέτωπα με τις δηλώσεις Νασράλα και την επανάληψη από Χακάν Φιντάν, συνέχεια της οποίας είναι και η Κάσος, ότι θα μεταφερθεί η φωτιά στην Κύπρο και στην Κρήτη. Λοιπόν, και παράλληλα με το κενό διοίκησης το οποίο υπάρχει στις Ηνωμένες Πολιτείες τώρα. Είναι πολύ επικίνδυνη η κατάσταση, κύριε Βανταζόπουλο. Αυτό είχα.